Γυμνάσιο Πρέβεζας ως βραβευμένο σχολείο με ετικέτα ποιότητας για το σχολικό έτος 2025-2026 και εταιρικό σχολείο της σύμπραξης του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Εράσμους, είχε την τιμή να φιλοξενήσει από τις 7 έως τις 10 Οκτωβρίου αντιπροσωπείες μαθητών και μαθητριών και εκπαιδευτικών από τα σχολεία Τσίριο Γυμνάσιο Λεμεσού της Κύπρου, που ήταν το συντονιστικό σχολείο, και από τη Σουηδία και την Ιταλία, με τη Γενική Θεματική Ευρωπαϊκή Ένωση και Απασχολησιμότητα, πράσινα επαγγέλματα. Η τετραήμερη αυτή επίσκεψη, η οποία αποτελεί συνέχεια της επίσκεψης του σχολείου στην Κύπρο και την Ιταλία που είχα πραγματοποιήσει το προηγούμενο διάστημα, ήταν γεμάτη από δημιουργικές δραστηριότητες τόσο εκπαιδευτικού όσο και πολιτιστικού χαρακτήρα, με σκοπό την ανταλλαγή εμπειριών, καλών πρακτικών και την ενίσχυση των ψηφιακών δεξιοτήτων, της πράσινης απασχολησιμότητας, της συνέργειας και της εξωστρέφειας. Την 3η 7 Οκτωβρίου πραγματοποιήθηκε η επίσημη τελετή υποδοχής στο σχολείο, συνοδευόμενη από τις μαθητικές παρουσιάσεις των σχολείων και των πόλεων των συνεργαζόμενων εταίρων. Σήμερα τους εταίρους μας από το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα από τη Σύμπραξη με τρεις άλλες ευρωπαϊκές χώρες, με την Κύπρο, την Ιταλία και τη Σουηδία, έχουν έρθει 6 εκπαιδευτικοί και 12 μαθητές, οι οποίοι φιλοξενούνται σε οικογένειες. Ο γενικός τίτλος του προγράμματός μας είναι Citizens Without Borders, δηλαδή πολίτες χωρίς σύνορα. Θα ήθελα καταρχήν να συστήσω την συντονίστρια του προγράμματος και εκπρόσωπο του Τσιρίου Λεμεσού, την κυρία Κατερίνα Ανδρέου, η οποία θα σας πει δύο λόγια για τους στόχους του προγράμματος. Κατερίνα. Πολύ ωραία. Η θεματική του προγράμματος της εβδομάδας που εμείς έχουμε διοργανώσει έχει το γενικό τίτλο EU and Employability, δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση και Απασχολησιμότητα και πράσινα επαγγέλματα, η χώρα επαγγέλματα. Να μας πει δύο λόγια και η εκπρόσωπος του Ιταλικού Σχολείου από τη Λατίνα της Ιταλίας, η Mrs. Federica Carapelli. Would you like to tell us a few things about the project? It is a very interesting project, important for our kids because our kids are very young, so it's the first time they join this kind of project. They got to know all their friends and they got to know European values and different cultures. So I think it's important for our European culture today. Μόλις μας είπε ότι είναι πολύ σημαντικό πρόγραμμα γιατί δίνει έμφαση στην πολιτικότητα, στην ευρωπαϊκή πολιτικότητα και στην κουλτούρα και στην ανταλλαγή απόψεων και είναι εξαιρετικά σημαντικό για τους έθνους που είναι οι Αφριανοί πολίτες. And now, would you like to say a few words as Kevin is the headmaster of the Swedish school, which is situated in Stockholm, Sweden, Kulturskolan. So if you would like to say a few things about the... Thank you. Yes, well, Haya and I are very proud to be here. I'm proud to be part of this project. And it's so important for our young people to work together, to build borders, to build cooperation between students, learn about European values, as you mentioned, and work with our United Nations goals as well. So we're really excited to be here. Okay. Έδωσε έμφαση στην συνεργασία και στην ανάπτυξη των ισχυρών δεσμών μεταξύ των εφήβων στην Ευρώπη, αλλά και στην ενίσχυση των αξιών και των παγκόσμιων στόχων για την αειφορία, που είναι ένας από τους στόχους του δικού μας προγράμματος, που θέλει να είναι πολίτες του αύριο να είναι στο κέντρο λήψης των αποφάσεων και να βλέπουν το μέλλον της Ευρώπης. Ακολούθησε online workshop με τη συμβολή του Κέντρου Ευρωπαϊκής Πληροφόρησης Υπήρου, όπου οι μαθητές ενημερώθηκαν από τους προσκεκλημένους ομιλητές κ. Θεοδωρικάκη και η κυρία Κου για τη θεματική ενότητα όπως η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία, τα πράσινα επαγγέλματα, η εφορία και η βιωσιμότητα στην Ευρώπη. Εν συνεχεία, οι φιλοξενούμενοι εταίροι με τη συνοδεία των Ελλήνων μαθητών και μαθητριών και εκπαιδευτικών του σχολείου επισκέφθηκαν το Δημαρχείο της Πρέβεζας, όπου συνομίλησαν με τον Αντιδήμαρχο κ. Λεωνίδα Αργυρό. Στη συνέχεια κατευθύνθηκαν στο Εμπορικό Επιμελητήριο Πρέβεζας, όπου είχαν την ενημερωτική συνάντηση και ανταλλαγή απόψεων εταίρους
με τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου Πρέβεζας, Ιωάννη Μπούρη, σχετικά με τη θεματική αλλά και την ενημέρωση για συναφή ευρωπαϊκά προγράμματα που το Επιμελητήριο συμμετέχει, με στόχο την προώθηση των τόπιων προϊόντων αλλά και την υιοθέτηση καλών πρακτικών από άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Η πρώτη μέρα έκλεισε με τη συμμετοχή των μαθητών σε διαδραστικό παιχνίδι εξερεύνησης των μνημείων της πόλης. But in 1974, Turkey invaded Cyprus. And since we got occupied, Moscow organized. Καλωσορίζουμε σήμερα εκπροσώπους εκπαιδευτικούς από τα 3 σχολεία εταίρους από τη Σουηδία, από την Ιταλία και από την Κύπρο, καθώς επίσης και 3 εκπαιδευτικούς από το Γαλλικό Σχολείο του Σεν Παλέ της Γαλλίας, όπου έχουν έρθει για job shadowing, γιατί προγραμματίζουμε με μια νέα συνεργασία με το Γαλλικό Σχολείο. So we are welcoming today the representative teachers of the 3 partner schools of KA2 Citizens Without Borders, and also the 3 ladies from the French school, French Collège et Chacopin in Saint-Palais, that we are starting a new cooperation. We are going to start with you, giving the floor to you, each one of the school, one by one, so that you present your pupils and your team, your school. After Talia, first we're starting with the welcome songs or with the schools? With the welcome songs, okay. So let's welcome you with a few songs first and then the presentations of the schools. Άρα θα ξεκινήσουμε με την μικρή τελετή καλωσορίσματος και τα τραγούδια που ετοίμασε η συνάδελφος Θάλια Βαγγέλη για εσάς σήμερα και θα συνεχίσουμε με τις παρουσιάσεις των σχολείων. So the floor is yours, Mrs. Vangeli, and our young musicians, the orchestra of the school and the school choir. Στα Ιωάννηναο που έλαβαν μέρος σε ενημερωτικό workshop που δημιουργήθηκε από την καθηγήτρια Εκατερίνη Πλακίτσι στο παιδαγωγικό τμήμα νηπιαγωγών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων με τη συνεργασία των μελών της ομάδας Αθηνά Κορνελάκη και Ελένη Κολοκούρη. Συγκεκριμένα το εργαστήριο πραγματοποιήθηκε στην Εργαστηριακή Μονάδα Διδακτικής Φυσικών Επιστημών και Εκπαίδευσης για την εφορία με θέμα πράσινα επαγγέλματα, βιωσιμότητα και δραστηριότητες STEM από τους εκπαιδευτικούς κύριο Ευθυμίου και κυρία Κουκούλη. Ακολούθησε επίσκεψη στο νησάκι της λίμνης Παφθότιδας, όπου οι μαθητές κατανόησαν τις έννοιες της βιωσιμότητας και των πράσινων επαγγελμάτων και τη διασύνδεσή τους με το περιβάλλον και την πλούσια πολιτιστική κληρονομιά του τόπου. Την 5η 9 Οκτωβρίου οι συμμετέχοντες ήρθαν σε επαφή με την πλουσιότατη πολιτιστική και περιβαλλοντική κληρονομιά της περιοχής μας μέσα από μια πρωινή φυσιολατρική εξόρμηση με πλοιάρια στο Αμβρακικό κόλπο που ενθουσίασε τους εταίρους μας. Στη συνέχεια πραγματοποιήθηκε μια σύντομη επίσκεψη στο Κέντρο Περιβαλλοντικής Ερμηνείας και Διαδραστικής Ψηφιακής Ενημέρωσης για τον Αμβρακικό κόλπο. Ακολούθησε και επίσκεψη και δράση στο Μουσείο Νικόπολης, όπου έλαβαν χώρα στο εργαστήριο κατασκευής ψηφιδωτών μοσαϊκών και παιχνίδι αναγνώρισης αντικειμένων που σχετίζεται με τα πράσινα επαγγέλματα της περιοχής από αρχαιοτάτων χρόνων μέχρι σήμερα και την παραγωγή ψηφιακών ιστοριών μέσω της δημιουργικής γραφής.
η ημέρα περιέλαμβανε εκ νέου εργαστήρια εξοικείωσης με την Ευρωπαϊκή Πλατφόρμα, δραστηριότητες εκμάθησης παραδοσιακών χωρών από το χωροδιδάσκαλο Αλέξανδρο Καρτεζίνη, καθώς και μαθητικές παρουσιάσεις επιλεγμένων πράσινων και επαγγελμάτων από κάθε χώρα των συνεργαζόμενων εταίρων. Η ημέρα έκλεισε με την απονομή πιστοποιητικών συμμετοχής και με την ανταλλαγή δώρων, καθώς και με ένα πλούσιο αποχαιρετιστήριο δείπνο. Η συνάντηση αυτή αποτέλεσε μια μοναδική ευκαιρία αλληλεπίδρασης, συμπερίληψης και ανάπτυξης ψηφιακών δεξιοτήτων για όλους τους συμμετέχοντες και επιβεβαίωσε τη δέσμευση του 4ου Γυμνασίου Πρέδεζας να συνεχίσουν να προστατευτούν σε δράσεις που προάγουν την ευρωπαϊκή συνείδηση, τις αξίες, αλλά και τη συνεργασία στην εκπαίδευση.